Τις τελευταίες μέρες βιώνουμε στην πόλη μας αλλά και στη χώρα μας μια τεράστια θλίψη για τον άδικο χαμό του Βαγγέλη Γιακουμάκη σε ένα θέμα που έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις και δεν είναι άλλο από τον σχολικό εκφοβισμό. Κάτι που θα θέλαμε πραγματικά και εμείς από την πολιτική μας πλευρά ως Δήμος να δηλώσουμε την τεράστια αντίδρασή μας και επ' αφορμή λοιπόν του γεγονότος αυτού, σε συνεργασία με το Τμήμα Υγείας του Δήμου, με υπεύθυνο τον κ. Μπερακτάρη και την Κοινωνική Υπηρεσία, συναποφασίσαμε να διοργανώσουμε αύριο, ημέρα Παρασκευή 20 του μηνός, από τις 7 έως τις 10 το βράδυ, στην κεντρική πλατεία της Δράμας, σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Καλούμε όλους τους συνδημότες μας λοιπόν να έρθουν να αποθέσουν ένα λουλούδι ή να ανάψουν ένα κερί, να αποδώσουμε λοιπόν φόρο τιμής στον αδικοχαμένο Βαγγέλη Γιακουμάκη και με τον τρόπο αυτό να δηλώσουμε την αντίδρασή μας σε αυτή την κατάσταση η οποία έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις και να σταθούμε αλληλέγγυοι απέναντι και στην οικογένειά του, αλλά και γενικότερα να σταθούμε αλληλέγγυοι στα παιδιά που πραγματικά έχουν την δική μας ανάγκη υποστήριξης στο φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού bullying που έχει πάρει, όπως είπαμε, τεράστιες διαστάσεις. Θεωρούμε ότι ο Βαγγέλης δεν ανήκε μόνο στη δική του οικογένεια, αλλά στην ευρύτερη ελληνική οικογένεια και όπως επίσης προτείνουμε και παροτρύνουμε ταυτόχρονα τους γονείς ότι ένα πρόβλημα δεν χρειάζεται να χτυπήσει την πόρτα μας για να ευαισθητοποιηθούμε. Αρκεί λοιπόν να σταθούμε αλληλέγγυοι και να υποστηρίξουμε με τον καταλληλότερο τρόπο σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει και η οικογένεια του Βαγγέλη, αλλά και πολλές οικογένειες που ίσως αντιμετωπίζουν στους κόλπους τους παρόμοια προβλήματα. Είναι ευθύνη λοιπόν όλης της κοινωνίας και εμείς ως Δημοτική Αρχή θα πάρουμε μια σειρά από μέτρα, όπως κάποιες εκδηλώσεις που έχουν γίνει στο πρόσφατο παρελθόν και κάποιες άλλες. Θα εντείνουμε λοιπόν το κομμάτι της ενημέρωσης και πληροφόρησης και ευαισθητοποίησης των παιδιών και των γονέων στο θέμα αυτό. Επίσης θα ήθελα να πληροφορήσω, αύριο είναι η Παγκόσμια ημέρα Γης και θα γίνει η δεντροφύτευση στις 10 το πρωί από τους φορείς των ΑΜΕΑ στην οδό Χελμού, στην αρχή της ανάπλασης. Θα φυτέψουμε μαζί με τους φορείς των ΑΜΕΑ λοιπόν κάποια δέντρα. Το σύνθημα της αυριανής ημέρας, έτσι όπως μας το έδωσαν οι φορείς των ΑΜΕΑ, είναι ότι η γη μας τρέφει και εμείς την προστατεύουμε. Καλούμε λοιπόν τους φίλους και συνδημότες μας, όσους θέλουν και μπορούν, να παρευρεθούν αύριο σε αυτήν την όμορφη εκδήλωση που ετοιμάσαμε μαζί με τους φορείς των ΑΜΕΑ. Ευχαριστώ.